Ας καταρχίσουμε τους Γιώργηδες. Είμαστε από την Ice, έχουμε τα Hotly και με τη βοήθεια κάποιου θα τα βουτήξουμε σε 250 ml νερό. Πάμε να βρούμε τον Γκάι. Και είσαι? Ο Γιώργος. Γεια σου Γιώργο. Πολύ ωραίο όνομα, είναι Red Flag. Το ξέρω. Το έχουν πει, Χίλιες φορές, εντάξει, δεν πειράζει. Έχεις φάει άκυρο για το όνομά σου? Όχι, εντάξει, είπαμε. Όχι ακόμα. Το προϊόν. Ευχαριστώ. Το βλέπετε? Εσύ το βλέπεις? Το βλέπω. Τι πιστεύεις ότι είναι? Ξέρω εγώ, γρανίτα τύπου, κανένα παγωτάκι. Το βάλουμε σε νεράκι. Το νεράκι μας. Εσύ άνοιγε το γρανιτάκι. Ωστόσο, πολύ ωραίο outfit. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Stylish. Το βάζουμε μέσα. Βουτάς και γυρίζεις. Σβούρες. Κύκλους. Θα παίξουμε εδώ με το φίλο Γιώργο. Το ναι ή όχι. Σπουδάζεις? Βεβαίως. Τι? Φιλολογία. Έχει ωραία κορίτσι στη σχολή σου? Αδιάφορα. Έχεις κοπέλα? Βεβαίως και έχω. Γι' αυτό είναι όλα τα άλλα κορίτσια διάφορα. Εδώ να βλέπετε. Είναι ο Γιώργος παράδειγμα. Δεν υπάρχουν πολύ τέτοιοι Γιώργηδες. Red flag. Και καλά. Του αρέσουν οι ξανθιές ή οι μελαχρινές? Δεν έχω type. Η κοπέλα σου τι είναι? Μελαχρινή. Άρα του αρέσουν οι μελαχρινές. Εντάξει ρε παιδιά. Δεν χάνουμε τίποτα. Αθλείσαι? Έχω σταματήσει τώρα. Ναι, αλλά το Hotly είναι το καλύτερο motivation για να ξεκινήσει να αθλείσαι. Δεν έχει πολλές θερμίδες. Είναι από 100% φυσικά συστατικά. Βγαίνει σε 8 διαφορετικές γεύσεις. Θέλω να δοκιμάσεις τη γεύση αυτήν εδώ. Σ' άρεσε? Άλλη φάση είναι, ναι. Το είπε. Το είπε. Διανίκησα. Από 10 πώς το βάζεις? Δώσε μου Πάρε το χρόνο σου. Εγώ το δέμα. ένα τίμιο 8. 8 μόνο. Αν πιεις κι άλλη γουλιά θα σε πείσω. 10. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσουν πολύ καλός αν και έχασες. Κερδίζεις την αγάπη.